Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο μας βίντεο. Σήμερα είμαι εγώ και η Άρη και θα παίξουμε Hide and Seek στο Brookhaven. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και like. Και λοιπόν θα φυλάξω εγώ για πρώτο γύρο και πάμε να δούμε ποιος θα κερδίσει αυτό το γύρο. Το σκορ θα είναι, πρέπει να δούμε ποιος θα φτάσει πρώτος στους 3 νίκους. Νίκες εννοούσα. Ξεκινάω και 5, 10, 20, 25, 30, 35, 40, 40. Ρίψου και 45, 50, 55, σταματάω να μιλάω γιατί κουράστηκα. Λοιπόν, εμείς βρίσκουμε μια κρυψώνα. Ψάχνουμε δηλαδή. Άντε πάλι αυτός. Τι θέλει από τη ζωή μας. Πάω να τον κάνω μπα. Από το σπίτι. Λοιπόν, τι λέτε, πού είναι κλειστό. Δυνατός. Μπα. Τα βγούμε. Επίσης για να μην σε δω από κανένα παράθυρο θα κλείσω το παράθυρο. Τώρα δεν σε βλέπω είναι. Έχεις λίγο ακόμα. Έχεις 65. Ωραία, το ξεβγαίνει. Ξέρω εγώ, το ξεβγαίνει. Ωραία, θα σου δώσω λίγο παραπάνω, οκ. Λοιπόν, παιδιά, εγώ βρήκα την κρυψώνα μου και περιμένουμε την Αριάδνη να βγει. Ωραία, να βγω. Ναι. Αν ήμουν η Μάρια. Την ψάχνω. Η Αριάδνη είναι πάνω και ψάχνω. Λοιπόν, κουζίνα δεν είναι. Γεια σου. Γεια σου! Γεια σου, σε αποκάλυψες μόνη σου. Κατά λάθος. Εντάξει παιδιά, σας δεν κέρδισε η Αριάδνη, εγώ κατά λάθος βγήκα. Λοιπόν παιδιά, τώρα εγώ φυλάω. Εσύ δεν θα έχετε πει 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65. Σου μένει όλο λίγο. Έτοιμη η Αριάδνη. Yeah. Ωραία, πάμε να τη βρούμε. Άρα για πού μπορεί να είναι. Γιατί να σου πω, δεν κατάλαβα. Στο ενημερώνω, δεν μπορείς να αλλάξεις skin. Ναι, δεν μπορώ. Είναι μέγεθος μόνο. Όχι. Μήπως και αυτή κρύφτηκε εκεί. Όχι. Τώρα που είναι αυτή. Γελάει αυτή. Θα με βρισκόταν. Αν δεν μπορείς να με βρισκόταν να πω, γιατί. Κάτσε να πάω να κοιτάξω και στο γαράζι. Δεν έχω να με βρεις, ξέρω. Πολύ κακιά είναι. Εγώ τι να πω να κάνεις τις μόνες. Κατά λάθος. Πήρα το ρέντιν. Λοιπόν, παιδιά, εγώ παρετούμε. Ας μας πει που είναι η γαράζι. Έλα στην τουαλέτα, στον κάτω. Ναι. Στην τουαλέτα. Έξω. Ναι. Όχι. Αυτό είναι το γκαράζ. Πού είναι η τουαλέτα, το κάτω εδώ. Ναι. Ναι. Κάτσε μου πεις. Έλα. Κοίταξα. Βασικά πέρασε, δεν κοίταξα. Οκ. Τους πάντων. 2-0.
Λοιπόν, παιδιά, η Αριάδνη φυλάει και εμείς πάμε. Έχω βρει κρυψώνα. Εδώ μέσα. Και μέσα είναι και το χρηματοκιβώτιο. Εντάξει. Τον Αριάδνη έχεις αρχίσει να ψάχνεις? Yes. Αν δεν με ακούγατε να φυλάω, είναι γιατί θα πάω να βάλω νερό. Έχει χαβάει καημένη. Το πάτσε για την πλάκα, δεν την αρέσει. Απλώς με λίγο το φλουτζούν, αλλά με κάθε αυτή που δεν πρέπει. Λοιπόν, η Αριάδνη δεν θα με βρει ποτέ. Και λοιπόν, παιδιά, η Αριάδνη με βρει και έχασα 3-0. Ποτέ δεν είπα πως είμαι καλή στο κρυφτό. Εγώ δεν είπα ποτέ ότι είμαι καλή από τάμπλετ. Το ίδιο πράγμα είναι να κρύβεις από υπολογιστή και να κρύβεις από το τάμπλετ. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή γιατί μπορεί σε λίγο καιρό να βγει το μπραντ όλα τα μυστήρια. Και λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή και like. Εδώ η Μαρία πήγε να ρίξει το ποτήρι μου στα καλώδια. Το ποτήρι της εννοούσα. Με μια μπάλα. Και το λέμε στο επόμενο βίντεο.